Γεια χαρά σε όλους. Αυτό είναι ένα βιντεάκι που σας δείχνω το Satsman. Το Satsman είναι ένα site το οποίο μας δίνει δωρεάν Satoshi. Το καλό είναι ότι είναι εντελώς δωρεάν. Δεν χρειάζεται δηλαδή κάποιος να βάλει χρήματα εξ αρχής και μπορεί να μπαίνει να κάνει από 3 αποστολές την ημέρα και να κερδίζει Satoshi. Το Satsman είναι αυτό το site που βλέπετε τώρα. Μας δίνει τη δυνατότητα να μαζεύουμε δωρεάν Satoshi ακολουθώντας μόνο με ένα πολύ απλό τρόπο 3 αποστολές. Όπως βλέπετε εδώ, μπαίνουμε μέσα στο Satsman, ερχόμαστε εδώ που λέει Go Missions, το πατάμε και εδώ ερχόμαστε. Εγώ τώρα έχω κάνει σήμερα τις αποστολές μου και έχω κερδίσει τα Satoshi μου. Για κάποιον που μπαίνει για πρώτη φορά, του δίνει για κάθε αποστολή 7 Satoshi. Έχει, όπως βλέπετε εδώ, Mission 1, Mission 2 και Mission 3. Κάνοντας αυτές τις 3 αποστολές θα πάρετε 21 Satoshi. Είναι εύκολο, είναι γρήγορο και είναι πάρα πολύ όμορφο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.